Γεια σας, καλώς ήρθατε στο YouTube κανάλι μου. Είμαι η Σοφία και σήμερα θα είμαι εδώ με τη μαμά μου. Γεια σας! Και θα κάνουμε ένα challenge που θα μου διαλέγει ρούχα στο Shein. Και εγώ θα φορώ αυτή τη μάσκα για να μην βλέπετε μου διαλέγει και θα είναι έκπληξη μετά, αφού έρθουμε. Αλλά να μην παραγγείλω και βλακίες, θα με βοηθάς λίγο. Τα έχω βάλει ήδη στα like, να μην είμαστε εδώ 10 ώρες. Άρα τη μάσκα. Φοβάμαι. Τι φοβάσαι? Γιατί μου διαλέγεις βλακίες κάθε φορά. Δεν θα είναι βλακίες, εγώ προσπαθώ να είναι ωραία. Νομίζω θέλεις t-shirts τώρα το καλοκαίρι. Να. Και μου αρέσει ένα που έχει φιωγκάκια. Νομίζω θα σου αρέσει με Πολλά φιωγκάκια. Πολλά φιωγκάκια. Οκ. S. Να. Μετά νομίζω χρειάζεσαι ένα ωραίο tank top. Τυραντάκι. Το χρώμα θα είναι έκπληξη για σένα. Okay. Θα ήθελα να σου πάρω shorts. Να. Τώρα θέλεις μακρύ ή πιο κοντά καλύτερα? Έχω βρει ωραίο σορτσάκι και είναι medium wash ή light wash. Αλλά νομίζω το medium Okay. θα είναι Δεν πιο ξέρω, ωραίο. είναι χάλια όταν δεν βλέπω. Ναι. Μου σπάει τα νεύρα. Και size S. Ναι. Καταρχάς εγώ είμαι control freak, οπότε... Αυτό το challenge το κάναμε και στα τσέχικα, τότε θα δείτε παραπάνω πράγματα και από το τσέχικο challenge. Σοφία, τώρα θέλω να σου πάρω ένα ωραίο φόρεμα. Θα είναι floral. Ναι. Τώρα θέλεις ροζ, πράσινο, κάπως πορτοκαλί έχω εδώ, άσπρο, με λουλουδάκια. Ίσως το άσπρο. Αλλά έχουμε πολλά άσπρα. Θέλεις πολύ φρουφρού ή λίγο φρουφρού? Όχι και πάρα πολύ φρουφρού. Τι Πολύ. πριγκίπισσα. Ναι, είσαι πριγκίπισσα. Πρίτσα Σοφία. Έχει εδώ πολύ ωραία τυραντάκια. Έχει ένα ροζ, νομίζω θα σου αρέσει πολύ. Ωραία. Έχω βρει κάτι τριαντάκια που είναι λίγο sexy θα το έλεγα. Ρε μαμά. Ναι, είναι λίγο πιο ωραίο. Θέλεις ένα sexy τριαντάκι? Έφυγε. Έλα πίσω. Φούστα, να Τι πάρουμε... χρώματα έχει αυτά τα τυραντάκια? Έχει μπλε, πράσινο, εγώ σου πήρα κόκκινο, να είναι sexy. Όταν παίρνουμε sexy, το παίρνουμε πολύ sexy. Μαμά, σε παρακαλώ. Φούστα, χρειάζεσαι φούστα. Εδώ έχω βρει πολύ ωραία άσπρη. Ναι. Έχω βρει πολύ ωραία άσπρη φούστα και έχει σαν φιόγκο μπροστά. Οκ. Σαν ζώνη, φιόγκο. Οκ. Ωραία, Σοφία, σου πήρα 7 πράγματα. Ωραία. Ευχαριστώ. Αλλά 8 έχεις από το τσέχικο. Οκ. Θα δείτε όλα τι θα πάρουμε. Μόνο τώρα πρέπει να περιμένουμε Περίπου 2 εβδομάδες. 2-3 εβδομάδες να μας έρθουν. Ναι. Και θα σας δούμε όταν... Έρθουνε. Και θα κάνουμε try on haul. Ναι. Ήρθανε τα πράγματα και θα κάνουμε ένα haul. Ελπίζω να σου αρέσουν. Τώρα έχει ανοίξει ο καιρός. Κάνει πιο ζέστη και νομίζω θα τα φοράς όλα. Αρχίζουμε. Μην μου κοιτάς, εσύ κοιτάς μπροστά. Ελπίζω να σου αρέσουν οι φιωγκάκια. Το πρώτο αντικείμενο που σου πήρα είναι αυτό το μπλουζάκι με πολλά μπλε. Σοφία, πώς κοιτάς έτσι? Δεν σου αρέσει? Μου αρέσει πάρα πολύ. Και γιατί έκανες έτσι το πρόσωπό σου? Πολύ ωραία μπλούζα. Και να σου πω, θα το φορέσεις όλο το καλοκαίρι επειδή είναι τέλειο. Και μετά θα σου πω, ναι, και όταν σου το πήρα γέλαγες. Παιδιά, ειλικρινά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μπλούζα. Νομίζω είναι ωραίο με το μπλε jean. Είναι cute. Αυτό Πολύ ωραίο. σου αρέσει? Πολύ απλό, αλλά είναι Ωραίο. έτσι μπλε, Πράσινο. Καλή. Να σου πω, επειδή σου πήρα και πολλά ροζ, να μην έχεις μόνο ροζ πράγματα. Πολύ ωραίο. Και έτρες πορτοκαλί. Θα σου πω, άλλη φορά θα σου παίρνω πορτοκαλί πράγματα. Θα βάζω τα κλάματα. Μ' αρέσει φούλο αυτό το τυραντάκι, μ' αρέσει το χρώμα. Και δεν είναι ένα απλό μπλε. Είναι ωραίο αυτό που είναι έτσι άσπρο εδώ και μετά εδώ. Σου πήρα ένα shorts. Δεν σου αρέσουν αυτά? Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θα τα φοράς? Αυτό. Έτσι θα σου κάνω στο σχολείο αύριο. Σαν τους φιλενάδους.
Επειδή δεν ήθελα να σου παίρνω πράγματα να μην τα φοράς. Εγώ σου παίρνω Ωραίο πράγματα. σορτσάκι. Ευχαριστώ πολύ, μαμά. Νομίζω δεν είναι και τόσο κοντό. Αυτό είναι λίγο πιο μακρύ. Ωριακά βερμούδα. Δεν είναι βερμούδα, αλλά δεν είναι να σου βγαίνει. Αυτό το jean σορτσάκι είναι λίγο πιο μακρύ. Μ' αρέσει το μήκος. Και ειλικρινά δεν έχω πολλά jean σορτσάκια για το καλοκαίρι. Οπότε θα το φοράω συνέχεια. Όταν είμαστε στο ροζ, Σου σου πήρα ένα ροζ τυραντάκι. τυραδάκι. Ωραίο είναι αυτό. Αυτό δεν το φοράω. Αυτά άρα δεν θα φορέσεις. Θα τα φορέσω. Όλα θα τα φορέσεις, δεν θα έχεις επιλογή. Εδώ. Πολύ ωραίο τυραντάκι. Το βάλω αύριο στο σχολείο. Μαζί με το σορτσάκι. Στη λάτη. Τι είσαι? Στη λάτη. Εγώ σε καταλαβαίνω σλάτιν. Σλατίν. Το χρώμα είναι υπέροχο και είναι πάρα πολύ μαλακό το ύφος μου. Μου αρέσει πάρα πολύ. Νομίζω το φοράω όλο το καλοκαίρι. Ωραίο χρώμα, ωραίο τυραδάκι. Υπέροχο. Ωραία, αυτό που γέλαγες ότι σου παίρνω κάτι σεξι, το θυμάσαι? Κοίτα. Τι δεν σου αρέσει για το βράδυ? Πολύ ωραίο. Δεν είναι ωραίο. Το βράδυ να μην φοράς ένα απλό. Έτσι, έλεγα να σου παίρνω πιο Πολύ ωραίο. ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Και κοκκίνο σου πάει, θα είσαι κούκλα. Δεν σου αρέσει? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θα το φοράς? Ναι. Αυτό το τυραντάκι με ένα τζιν νομίζω ότι είναι ένα τέλειο outfit για ένα καλοκαιρινό βράδυ. Ή και με φούστα. Είναι φουλ ωραίο. Απλά δεν ξέρω άλλη μάνα να παίρνει τέτοιες μπλούζες. Βρε παιδί μου, τι είναι κάπως αυτή την μπλούζα, καημένη μπλούζα? Θα σκάσω έτσι αύριο στο σχολείο. Όχι για το και θα πω στους σχολείο. δάσκαλους μου ότι φταίει η μπλούζα η καημένη. Αυτή η μπλούζα δεν είναι το σχολείο. Όταν βγαίνεις το βράδυ, το καλοκαίρι. Στις 10 το βράδυ δεν θα φοράς μια ωραία μπλούζα. Στις 10. Ναι, το καλοκαίρι τι ώρα βγαίνεις? Στις 12 το μεσημέρι όταν έχεις 40 βαθμούς. Καλημέρα. Ωραία. Έχω μια φουστίτσα για σένα. Αυτή η φούστα νόμιζα ότι είναι έτσι για παραλία. Έχει σορτσάκι μέσα. Τι ωραίο που είναι. Αλλά να σου πω, μου αρέσει πάρα Και πολύ. εμένα. Είναι πάρα Όταν πολύ την ωραίο. είδα, Έχει έτσι φιωγκάκι. δεν είναι για παραλία. Είναι Όχι, μια πάρα είναι πολύ ωραία βράδυ. φούστα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Και θα τη φοράς συνέχεια νομίζω. Αυτή η φούστα είναι υπέροχη. Μ' αρέσει και με αυτό το τυραντάκι. Είναι ωραίο outfit για ένα καφέ το πρωί, το καλοκαίρι, δίπλα με παραλία, δεν ξέρω, διακοπές. Και νομίζω θα είναι full ωραίο με τα golden goose μου, ξέρω εγώ, και μια άσπρη τσάντα. Και μετά, ροζ φορεματάκι. 1, 2, 3, ταρά! Εγώ έχω το ίδιο, σε μπλε. Βλέπεις πόσο καταλαβαίνω τον γούστο σου. Πολύ ωραίο. Θα το φοράς. Εννοείται. Αυτό το φόρεμα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραίο για κάνα βραδινό το καλοκαίρι, κάτι μετά την παραλία και όλα αυτά. Χαίρομαι που μου το πήρε η μαμά μου και σε ροζ, επειδή έχω ήδη το μπλε όπως είπα. Το ίδιο challenge. Μπορώ να μιλήσω. Μπορείς να μιλήσεις, πες το. Το ίδιο challenge κάνουμε και στα τσέχικα, οπότε θα σας δείξω τι πήρα στο τσέχικο κανάλι. Ταρά! Το ακτινίδιο το σπάει. Ας το ακτινίδιο. Μοναδικό τυραντάκι. Σοκαριστικό. Ναι, συγγνώμη, δεν χρειάζεται τέτοια όλο Ναι, το καλοκαίρι. χρειάζομαι. Πολύ ωραίο τυραντάκι. Αυτό το τυραντάκι είναι υπέροχο. Μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα
Και νομίζω θα είναι full ωραίο με ένα άσπρο τζιν σορτσάκι, ένα άσπρο τζιν, μια φούστα. Το φοράω συνέχεια. Αυτό είναι μια φούστα και έχει ένα top. Cute! Τι ωραίο που είναι. Θα το δοκιμάσουμε να δούμε πώς θα είναι πάνω σου. Αυτό το σετ είναι υπέροχο. Σίγουρα θα το βάλω σε κανάλι ελληνικό νησί το βράδυ. Και στο κλαμπ μπορείς να το βάλεις αυτό αν τα ξέρω εγώ σε νησί. Ή για ένα βραδινό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μετά, περίμενε, δεν έχεις ποτέ αρκετά τυραντάκια. Παναγία μου. Και ήταν σε ένα πακέτο 1, 2, 3, 4, 5. Τέλεια. Μετά θα δοκιμάσουμε ένα χρώμα από αυτά. Ναι, είπαμε. Αλλά δεν είναι τέλεια τα. Α, ήθελες πορτοκάλι, έχεις και πορτοκάλι εδώ. Αυτό είναι ροζ. Σοφία, αυτό είναι πορτοκάλι. Αυτό είναι ροζ! Ξέρεις τι είναι ροζ, μωρό μου. Ροζ είναι. Αυτό το χρώμα είναι ροζ. Αυτό είναι σορμόν. Σου αρέσουνε. Πάρα πολύ. Δοκίμασα το άσπρο τυραντάκι από αυτά εδώ. Μ' αρέσει που είναι πιο φαρδί εδώ. Και σίγουρα θα φορέσω όλα τα χρώματα. Βερμούδα. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο το καλοκαίρι όταν ταξιδεύουμε. Μαμά, μην έρχεσαι να λες για την άλλη βερμούδα τώρα, σε παρακαλώ. Η Σοφία είχε μια άλλη βερμούδα. Οκ, έχω lipstick! Έχω lipstick! Και τι βρω! Σουτ! Ναι, και τι πετάξαμε. Και ήταν βρώμικη. Τι σουτ. Και πήραμε καινούρια, αλλά έχει το καλοκαίρι όταν ταξιδεύουμε. Θα ταξιδέψουμε. Εννοείται. Χαίρομαι πάρα πολύ που η μαμά μου διάλεξε αυτή εδώ τη βερμούδα. Είναι full ωραία και δεν είχα και χρειαζόμουν και τη φοράω όταν ταξιδεύω σίγουρα. Ένα πιο κοντό σορτσάκι. Με ανοιχτό χρώμα. Δεν είναι και τόσο κοντό. Ωραίο δεν είναι. Υπέροχο. Σου αρέσει. Πάρα πολύ. Και εμένα. Και μετά, εξήγησε στα παιδιά. Η μάνα μου έχει ένα θέμα με τα ακτινίδια και κάθε πρωί τρώει 3 ακτινίδια για πρωινό και σε ξενοδοχείο να είμαστε με μπουφέ θα πάει να πάρει 3 ακτινίδια και ένα γιαούρτι. Οπότε μου πήρε μια μπλούζα με ένα ακτινίδιο να τη θυμάμαι. Οπότε τη φοράς, θα λες η μάνα μου. Αυτή η μπλούζα με το ακτινίδιο. Εμένα μου αρέσει η μπλούζα από μόνη της, δηλαδή μου αρέσει που είναι μια άσπρη μπλούζα. Μ' αρέσει πώς κάθεται, δηλαδή που είναι λίγο πιο μακρύ και δεν είναι σφιχτή. Εντάξει, το ακτινίδιο πάνω είναι απλά κορυφαίο. Ακτινίδιο. Ακτινίδιο. Ναι, όχι ακτινίδι. Ακτινίδιο. I'm literally just a girl. Εσύ πάω, το σου πάει. Ακτινίδι. Να σου πω. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Υπέροχη. Δεν έχει τόσα πολλά Θα φιωδοκάκια. σκάσω αύριο έτσι στο σχολείο. Όταν λέω βλακίες στην τάξη θα κάνω I'm literally just a girl, miss. Στα μαθηματικά. Miss, I'm just a girl. Παιδιά, έχω σε μία μπλούζα. I'm literally just a girl. Εντάξει, μπορεί να βγω έτσι κάποια στιγμή. Δεν ξέρω, για καφέ, για κάτι χαλαρό. Είναι αστείο. Αυτό. Α, πολύ κοκέτ. Σου αρέσει. Υπέροχο. Με τα φιωγκάκια. Πολύ ωραίο. Νομίζω το φοράς όλο το καλοκαίρι. Ναι. Πάρα πολύ βολικό. Μ' αρέσει. Βολικό. Βολικό. Επειδή βολεύει. Δεν βολεύει. Δεν μπορεί να πεις είναι πολύ βολικό, και πολύ χρήσιμο. Δεν φαίνεται σαν βολικό, είναι ξέρω πιτζάμ. Α, χρήσιμο. Υπέροχο. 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 Δεν είναι βολικό ούτε χρήσιμο, είναι υπέροχο.
Εδώ, να μην τρώμε μόνο ακτινίδια, τρώμε και φράουλες. Τι, τώρα το καλοκαίρι θα έχει... Έχω και μια κόκκινη τσάντα και θα ταιριάζει. Ναι, θα είναι πολύ ωραίο. Πολύ cute. Να την μπλούζα με τη φράουλα. Είναι λίγο πιο cropped, αλλά δεν με χαλάει. Εντάξει, ωραία είναι. Σοφία, σου αρέσουν όλα τα κομμάτια που σου πήρα τώρα Ναι. που τα δοκίμασες? Είναι όλα πολύ ωραία. Και πες μου, ποιο είναι το αγαπημένο σου κομμάτι? Νομίζω το ροζ τυραντάκι με τα φιωγκάκια. Α, όχι το απλό, Ναι. με τα Είναι πολύ φιωγάκια. ωραίο. Και υπάρχει ένα κομμάτι που δεν θα το βάλεις επειδή Εντάξει, δεν κάποιες σου αρέσει. μπλούζες είναι λίγο πιο τρελές, αλλά δεν θα τις βάλω ποτέ. σου αρέσουνε Ναι. κάπως. Ναι. Θα το βάλεις να κάνεις ένα TikTok και Θα δω. θα δεις. Ποια μπλούζα είναι? Δεν ξέρω με το κτηνίδιο ή αυτή που λέμε just a girl. Να το δεις πάνω σου, είναι τέλειο. Τι, I'm just a girl. Και τι είσαι? Just a girl. Τέλος πάντων. Ελπίζουμε να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή. Αντίο! Γεια σας.